Νίκος 115 εδώ και σήμερα βρίσκομαι σε ένα άλλο κανάλι ενός φίλου μου. Γεια σας παιδιά, με λένε RGV. Το κανάλι μου το έβγαλα μόλις τώρα. Ελπίζω να πάει καλά το κανάλι και θα πάμε να παίξουμε το πρώτο μας παιχνίδι για σήμερα, το Subway Surf. Αύριο που θα τα πούμε ξανά θα παίξω ένα άλλο παιχνίδι, το Floor Out 3 και ελπίζω να κάνουμε πολύ ωραία παιχνίδια. Πάμε. Όταν τελειώσουμε subscribe, αν δεν είσαι subscribe, με βοηθάει πάρα πολύ αυτό, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, όπα. Τα λοιπόν να παίξουμε. Φορτώνει. Το παιχνίδι, παιδιά, είναι ολοκαίνουργιο όπως το βλέπετε, δεν το έχω πειράξει καθόλου. Αλήθεια. Ναι. Δεν νομίζω πως το έχεις πειράξει. Μπα, καθόλου. Παγγέλη, την άλλη φορά χρησιμοποιεί το μαγνήτιο και ψάχνει για κάποια κάμερα, εδώ δεν έχεις. Θα παίξω. Εγώ πάντα παίζω με τον αντίστρα. Και εγώ, παιδιά, είναι το δίνω χαρακτηριστικά. Θα είμαστε στο δεύτερο. Εγώ παίζω πάντα με τον αντίστρα. Δεν ξέρω γιατί από τη βρίσκει. Και για τις λύσεις, βέβαια. Μπορεί να μην το βλέπετε, αλλά δεν πειράζει. Το ξέρετε, πάντα με τον αντίστρα. Εντάξει, έχω πολύ καιρό να παίξω. Α, για το δικό μου κανάλι σας λέω. Παίξει για τα 18 sub. Θα προχωρήσουμε κι άλλο, θα έχει βγει και PlayStation. Θα έχει και FIFA. Θα περιμένουμε και FIFA. Θα έχει FIFA. Να ενημερώσω πως το παιχνίδι που θα παίξει το Fallout 3 είναι μέσα στο υπολογιστή, μπορεί να είναι καλό ήχο, αν δεν σας αρέσει το παιχνίδι, την ώρα που όταν το παίζω, γράψτε από κάτω στα comments αν θέλετε να το συνεχίσω, αν σας άρεσε, πως ήταν. Εγώ παίζω το season όταν μπορέσω να πάρω την κάρτα Plus. Θα παίζω το season. Θα μου πείτε εσείς κάτω αν θέλετε να παίξω το season. Πάνω στην αρχή σε σειρά το season και με φούντρας. Αν είναι θα βέλιο φούντρας, μπορεί. Αλλά season 100% θα πάρω την Plus. 100%. Παιδιά μου, έχω κλείσει το πρόσωπό μου, το παίζω στο πρόσωπο, θα το δείτε, αλλά κάποια στιγμή θα σας το αποκαλύψω. Όπως και εγώ, όπως το Νίκο, εγώ και ο αδερφός μου. Μπορείτε να έχετε δει το πρόσωπό μου σε κάποια βίντεο, σε κάποια challenge που κάνουμε, εγώ με τον αδερφό μου. Δεν τα έχω ανεβάσει, δεν τα έχω ανεβάσει τα βίντεο. Παιδιά, τα ξέρετε, τα challenge αυτά ήταν βλακεία. Και δεν μου άρεσαν. Ήταν βλακεία, αυτά ήταν fail πάρα πολύ. Όταν βλέπετε θα λέγατε τι βίντεο κάνουμε να το στο ηλίθιο, γαμώτο. Έτσι θα λέγατε. Πιστεύετε το δικό μου βίντεο, μπορεί να μην τα πω πολύ καλά, μπορεί να έχω λίγο άγχος, να με ακούσει λίγο αγχωμένη με το πρώτο μου βίντεο, οπότε με τον Νίκο πολύ καλά στο Subway. Να επενδύσουμε κιόλας, μπορεί να βγάλεις και φανίδα, νομίζω. Τι θέλω. Τι έβαλε. Η φανίδα τη χρησιμοποιούν, παιδιά, αν έχετε παίξει το Subway, γράφουμε από κάτω στα comments, αν έχετε παίξει το έδωσο μου στο Fallout 3. Έχω πάρει 3 αυγά συνεχόμενα. Αν έχετε παίξει το Fallout 3, να μου γράψετε κάτω στα comments, πώς είναι, πώς θα... Αν το ξέρετε το παιχνίδι. Αν το ξέρετε καλά στο παιχνίδι, προφανώς να μην το ξέρετε και γράψτε μου από κάτω στα comments πώς θα είναι όταν το παίξω για πρώτη φορά, πώς κάνουμε, πώς βαράμε με το πιστόλια. Έχω δει σε κάποια βίντεο όμως σε κάποιους gamers κάνουν βίντεο σε κάποιες εισαγωγές. Και στην αρχή που στο δωμάτιο, αν το παίξω το Fallout 3, γιατί μπορεί να κάνω και εγώ σειρά από Fallout 3. Έχουν βγει 3 στη σειρά. Το Fallout 1 που είναι το παλιό και δεν το παίζουμε πια στο υπολογιστή. Μπορεί να μην το κάνω σειρά στο κανάλι, αλλά μπορώ να κάνω το Fallout 2 και το Fallout 3 που είναι πολύ ωραία παιχνίδια.
Και θα... Παιδιά, θα ξέρετε τι θα έχει στο δικό μου κανάλι, να ανησυχείτε, θα ανεβάσω. Θα προσπαθήσω. Παιδιά, πείτε μου από κάτω στα comments αν θέλετε κιόλας να... Αν θέλετε να μαζέψω... Αργένει τελευταία φάση. Αν θέλετε να μαζέψω 15 κλειδιά για να αγοράσουμε αυτήν εδώ τη στολή του Jake, τη χρυσή. 30 κλειδιά, μπερδεύτηκα, sorry. Κλειδιά. Πάμε να παίξουμε. Τελευταία φορά γιατί Τελευταία φορά επειδή παίζουμε πολλή ώρα. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι... Όχι τώρα, θα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι λίγο αργότερα που θα παίξουμε το Fallout 3. Θα το πούμε στις 2 και 4. ελπίζω το βίντεο να μην είναι τόσο fail. Στο description θα έχετε το δικό μου κανάλι. Θα το βάλουμε τώρα στην περιγραφή. Θα το δείτε. Λοιπόν, παιδιά, RGV. Λοιπόν, παιδιά, μην ξεχάσετε το όνομά μου RGV. Και έχω έναν πολύ ωραίο φίλο στο τεχνικό το κανάλι, λέγεται The Player Jar. Τον λέω Κώστα, το κανάλι του λέγεται The Player Jar. Μπορεί να είναι αυτό κάτω στην περιγραφή. Λοιπόν, παιδιά, τελευταία φάση είναι αυτή. Μπορεί να είναι και αυτό κάτω στην περιγραφή. Είναι φίλος μου ο Κώστας. Έχουμε παίξει πολλά μας παιχνίδια, έχουμε κάνει πολλά top 10 μαζί. Top 10, ναι. Με παιχνίδια. Και ο φίλος μου ο Κώστας έχει δικό του κανάλι με Player Jar, βγάζει πολλά παιχνίδια, έχει βγάλει Uncharted, όλη τη σειρά, έχει περίπου στα 30 sub, έχει 30 sub και αυτή η παιδιά είναι η τελευταία φάση, δεν παίζω άλλο, το έχω αλήθεια. Με το που φτάσουμε, παιδιά, θα κλείσουμε εδώ το κανάλι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το που για σήμερα. RGV εδώ και είναι 115. Μην το ξεχάσετε.